Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, επιτρέψτε μου να καλωσορίσω αρχικά τον Υπουργό Υγείας για την παρουσία του στη σημερινή σημαντική συνεδρία της Βουλής. Όμως θα ήταν σκόπιμο, αρχίζοντας, να γίνει μια ιστορική αναδρομή, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντική. Και να επενθυμίσω ακριβώς ότι ο καθηγητής Ξάο, το Σεπτέμβριο του 2003, παρουσιάζοντας την τρίτη μελέτη του για το Γενικό Σχέδιο Υγείας, είχε καταλήξει σε τρεις σημαντικές διαπιστώσεις. Το πρώτο, ότι στην Κύπρο έχουμε αρκετά λεφτά να ξοδεύουμε στις μελέτες, αλλά να μην τις αξιοποιούμε. Γι' αυτό λέει, με φέρετε για τρίτη φορά να σας πω τα ίδια πράγματα για να μην ξαναπληρώσετε. Το δεύτερο, ότι οι Άγγλοι επικιοκράτες, εγκαταλείποντας την Κύπρο, άφησαν σημαντικά πλεονεκτήματα, αλλά άφησαν και μειονεκτήματα. Και δεν δικαιολογείται η Κυπριακή Δημοκρατία το 2003 τότε να συνεχίζει να λειτουργεί ένα μοντέλο ιατρικών υπηρεσιών όπως το άφησαν οι επικιοκράτες το 1959. Και το τρίτο, ότι το Μάιο του 2004 θα ενταχθείτε μεν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά σχέδιο υγείας δεν πρόκειται να έχετε. Θα έχουν χώρες της Ασίας και της Αφρικής, αλλά η Κύπρος δεν θα έχει σχέδιο υγείας. Και έχει επιβεβαιωθεί πλήρως. Από την αρχή, κατά τρόπο σαφή, υποδείξαμε ότι ανεξάρτητα με τις επιμέρους διαφωνίες μας, με πρόνοιες των δύο νομοσχεδίων, η ΕΔΕΚ θα τα ψηφίσει. Και δικαιολογήσαμε το γιατί θα τα ψηφίσουμε. Γιατί το ΓΕΣΥ, και θα το ξανατονίσω, είναι πολιτικό παιδί της ΕΔΕΚ και δεν πρόκειται να το παραχωρήσει σε κανένα για υιοθεσία. Για πρώτη φορά στην Κύπρο τέθηκε θέμα ΓΕΣΥ το 1968 από τον Βάσο Λισσαρίδη, επίσημα στη Βουλή. Το 2001 να επενθυμίσω ότι ψηφίστηκε το νομοσχέδιο για το ΓΕΣΥ για να ψηφίσει η ΕΔΕΚ τους προϋπολογισμούς και να μπορέσουν να περάσουν οι προϋπολογισμοί του κράτους. Η σημερινή έναρξη της διαδικασίας συζήτησης, για να φτάσουμε στο σημερινό αποτέλεσμα, δεν είναι αυτά που ακούστηκαν όλα προηγουμένως. Ήταν αποτέλεσμα των αλλεπάλληλων επιστολών που απέστειλα στον Πρόεδρο της Δημοκρατίας για να πραγματοποιηθεί σύσκεψη με τους αρχηγούς των κομμάτων για τα θέματα του ΓΕΣΥ από τον Απρίλιο του 2015. Και ακριβώς για σκοπούς πρακτικών καταθέτω τις συγκεκριμένες επιστολές και τις απαντήσεις του Πρόεδρου της Δημοκρατίας, η οποία σύγκληση τελικά, η πρώτη έγινε τον Ιούνιο του 2016. Η ΕΔΕΚ είναι το μόνο κόμμα που κατέθεσε ολοκληρωμένη πρόταση για το πώς βλέπει την εφαρμογή του ΓΕΣΥ. Πρόταση την οποία την εξήγησα και στον Υπουργό Υγείας και την κατέθεσα γραπτώς και στον Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Και την ανέλησα σε συνάντηση με τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας στην παρουσία και του Υπουργού Υγείας, ο οποίος γνωρίζει πάρα πολύ καλά ότι από την πρώτη ημέρα που ανέλαβε το Υπουργείο, από την πλευρά της ΕΔΕΚ υπήρχε πλήρης και ειλικρινής υποστήριξη στις προσπάθειες του. Και δεν τα είπαμε μόνο στο παρασκήνιο. Τα είπαμε πολλές φορές και με δημόσιες δηλώσεις. Ξεκαθαρίσαμε πάρα πολλές φορές ότι το ΓΕΣΥ, για να μπορέσει να ανταποκριθεί στις προσδοκίες των πολιτών και ιδιαίτερα των ασθενών, πρέπει να ικανοποιεί ελάχιστες προϋποθέσεις. Να είναι καθολικό, να χαρακτηρίζεται από αλληλεγγύη, να έχει ο ασθενής τη δυνατότητα ανελεύθερης επιλογής γιατρού και νοσηλευτηρίου, να αξιοποιεί το υψηλό επίπεδο του ιατρικού προσωπικού που έχουμε στην Κύπρο, που είναι πρώτη στον ευρωπαϊκό χώρο, να προσφέρει υψηλού επίπεδου περίθαλψη στους πολίτες και κύρια σε αυτούς που δεν έχουν τη δυνατότητα να την εξασφαλίσουν με άλλους τρόπους, και αυτό είναι μια ιδιοποιώς διαφορά της ΕΔΕΚ από άλλες πολιτικές δυνάμεις, να διαμορφώνει συνθήκες αγαστής και ισότιμης συνεργασίας του δημόσιου και του ιδιωτικού τομέα, να ασκείται ουσιαστικός και αποτελεσματικός εποπτικός έλεγχος, ώστε να αποφεύγονται οι καταχρήσεις, οι σπατάλες, τα σκάνδαλα, η κακοδιαχείριση, που πολλές φορές στο παρελθόν καταγγείλαμε επίσημα στη Βουλή, αλλά έναν αόρατο χέρι τα συγκάλυψε όλα, και ότι τα δημόσια νοσοκομεία θα έπρεπε κατά τρόπον αξιόπιστο να αυτονομηθούν σε διοικητικό, σε επιστημονικό και σε οικονομικό επίπεδο. Σήμερα κάποιοι χύνουν κροκοδίλια δάκρυα για το ΓΕΣΥ. Ότι καθυστερήσαμε, ότι θα υποβάλουμε τροπολογίες και θα καθυστερήσουμε την ψήφιση, ότι θα το αναστείλουμε και όλα τα υπόλοιπα. Και λοιπόν να παρατηρήσω ότι προέρχονται από το χώρο ή από τους χώρους που έχουν βαρύτατες ευθύνες για το ότι μέχρι σήμερα δεν υπάρχει ΓΕΣΥ. Υπάρχει νομοσχέδιο ΓΕΣΥ από τον Απρίλιο του 2001.
Γιατί δεν εφαρμοστήκε? Κάποιοι πρέπει να απαντήσουν. Γιατί ο ΑΗ συστάθηκε για πρώτη φορά το 2005? Ποιος παγωπίησε την εφαρμογή του ΓΕΣΥ στη συνέχεια? Ποιος σταμάτησε τον ανταγωνιστικό διάλογο για τα θέματα της προώθησης της μηχανογράφησης, που ήταν απαραίτητη προϋπόθεση για την εφαρμογή του ΓΕΣΥ? Θα πρέπει να τονίσουμε παράλληλα ότι η σημερινή κυβέρνηση έχει τεράστιες ευθύνες. Για 4,5 χρόνια, πραγματικά, παρόλες τις προσπάθειες του Υπουργού, γιατί εδώ δεν είναι θέμα Υπουργού, είναι θέμα κυβέρνησης, τι έπραξε συγκροτημένα και οργανωμένα για να μειώσει τα προβλήματα που υπάρχουν στη δημόσια υγεία, στα δημόσια νοσηλευτήρια και όλα αυτά τα οποία καθημερινά βιώνουμε? Δεν κατόρθωσε να καλύψει τις κενές θέσεις του ιατρικού προσωπικού. Και είναι σαφής ο λόγος γιατί. Παρά τις τεράστιες ευθύνες που έχει το ιατρικό και το νοσηλευτικό προσωπικό, παρά τις συνθήκες κάτω από τις οποίες εργάζονται, εάν σήμερα στέκει κάτι στα δημόσια νοσηλευτήρια, είναι ακριβώς η αγάπη του προσωπικού, του ιατρικού και του νοσηλευτικού προς ασθενείς. Και για να μην θεωρηθεί ότι απλά θεωρητικολογώ, θα καταθέσω δείγματα μισθοδοσίας γιατρών. 12, 15, 17 χρόνια υπηρετούν στα νοσοκομεία, με 7 on calls, με 5 primary επισκέψεις στα νοσοκομεία, και καλά θα είναι κάποιοι βουλευτές να πάνε σε ένα νοσοκομείο να δουν τη σημερινή primary επίσκεψη και πώς αμείβονται γιατροί, για να διαπιστώσετε μισθούς καθαρούς των 2.566 ευρώ, των 2.591, των 2.403, και αυτόν κατατίθεται για σκοπούς πρακτικών. Με αυτούς τους μισθούς μπορούμε να στηρίξουμε νοσοκομεία? Ως ΕΔΕΚ καταθέσαμε κατ' επανάληψη προτάσεις για το πώς θα πρέπει ακριβώς να καλυφθεί αυτόν τον κενό. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας έδωσε υποσχέσεις για το 2018. Και όσον αφορά τους νοσηλευτές, να υπενθυμίσουμε ότι όταν απήργησαν, γιατί ακριβώς διεκδίκησαν την επιστημονική αναβάθμιση, τα σχόλια τα οποία υπήρξαν. Σήμερα αποφασίσαμε να τους αναγνωρίσουμε το 19 την επιστημονική τους την αναβάθμιση. Παρά τις προσπάθειες οι οποίες έγιναν και τις αναγνωρίζουμε για να μειωθούν οι λίστες αναμονής, μειώθηκαν οι λίστες αναμονής? Σε κάποιες τομείς ναι, σε κάποιους όχι. Όμως είναι εκεί μια πραγματικότητα, οδυνηρή πραγματικότητα. Οι ελλείψεις σε φάρμακα και αναλώσιμα είναι ανησυχητικές και τις διαπιστώνουμε καθημερινά. Αυτή η κυβέρνηση για 4,5 χρόνια δεν ενδιαφέρθηκε να διαθέσει 1,2 εκατομμύρια ευρώ για να αγοράσει ένα δεύτερο μαγνητικό τομογράφο, για να μπορέσει να αποσυμφορήσει τις λίστες και να προσφέρει στους ασθενείς γρήγορη και έγκαιρη εξυπηρέτηση. Στον πρόεδρο της Δημοκρατίας, παρουσία και του Υπουργού, ανέφερα συγκεκριμένα ονόματα ασθενών τα οποία απεβίωσαν παραμένοντας στη λίστα για να κάνουν μαγνητική τομογραφία. Αν είναι δυνατόν στην Κύπρο του 2016 να έχουμε τέτοια περιστατικά? Όχι μόνο δεν προχώρησε στη δημιουργία ενός ολοκληρωμένου ογκολογικού τμήματος, με τις τεράστιες ταλαιπωρίες που σήμερα έχουν οι ασθενείς από την Πάφο και από την Λεμεσό, αλλά και το υποτυπώδες που υπήρχε στο νοσοκομείο Λεμεσού έπνεε τα λίστια του και πνέει τα λίστια του. Λευκοσίας. Ευχαριστώ, συνάδελφοι. Στη συνείδηση των πολιτών, όπως καταγράφεται και μέσα από δημοσκοπήσεις, ο δημόσιος τομέας της υγείας έχει απαξιωθεί. Αυτή η κυβέρνηση, και το επαναλαμβάνω για ακόμα μια φορά, ο Υπουργός Υγείας είναι Υπουργός Υγείας και έχει τις δικές του συνεισφορές. Όμως δεν είναι από μόνος του που αποφασίζει. Υπάρχει κυβέρνηση. Αυτή η κυβέρνηση στερείται οράματος για την υγεία. Στερείται συγκροτημένης οργανωτικής σκέψης για να εφαρμόσει το ΓΕΣΥ, έτσι που να ανταποκρίνεται στις συνθήκες και στις ανάγκες των ασθενών. Έχει να επιδείξει μνημειώδεις παλινδρομήσεις στις θέσεις της. Να υπενθυμίσω το μίνι ΓΕΣΥ. Πού είναι το μίνι ΓΕΣΥ? Να υπενθυμίσω ότι υπέγραψε μνημονιακό όρο για την εφαρμογή του ΓΕΣΥ το 2016. Γιατί δεν το εφάρμοσε? Να θυμίσω ότι ξεκίνησε με το πολυασφαλιστικό. Καταλήγει σήμερα στο μόνο ασφαλιστικό ως αδύρυτη ανάγκη, αλλά την ίδια στιγμή υπάρχουν στελέχη της τα οποία προωθούν σε πρώτη φάση το μεικτό για να καταλήξουμε στη συνέχεια στο πολυασφαλιστικό. Να υπενθυμίσω ότι τον Νοέμβριο του 2014 έδωσαν στα κόμματα κατεπήγον νομοσχέδιο για την αυτονόμηση των νοσοκομείων, με αρχικά 6 αυτονομημένους οργανισμούς ιδιωτικού δικαίου.
με κύριο στόχο στη συνέχεια την ιδιωτικοποίηση τους. Σήμερα κατέληξε σε ένα δημοσίου δικαίου, χωρίς να προηγηθεί οποιαδήποτε μελέτη. Και το έχω πει πάρα πολλές φορές. Γιατί ένας και όχι 3 ενδεχομένως οργανισμοί? Ποια μελέτη είναι αυτή που καταδεικνύει ότι ο ένας οργανισμός είναι καλύτερος, ή οι 6 και δεν είναι οι 3? Από τη μια θέλει να ιδιωτικοποιήσει τους ημικρατικούς οργανισμούς. Την αρχή ηλεκτρισμού, την αρχή τηλεπικοινωνίων και όλα τα υπόλοιπα. Σήμερα συστήνει ημικρατικό οργανισμό για την υγεία. Αλλά το πιο παράδεξο, η ίδια ομάδα εργασίας της κυβέρνησης καταθέτει ταυτόχρονα στη Βουλή 2 νομοσχέδια. Το νομοσχέδιο της αυτονόμησης των νοσοκομείων και το νομοσχέδιο της αναδιάρθρωσης της δημόσιας υπηρεσίας. Και στα 2 νομοσχέδια υπάρχουν πρόνοιες για το πώς θα διορίζονται οι γιατροί, τα διευθυντικά στελέχη των τμήματων και όλοι οι υπόλοιποι, στους αυτονομημένους οργανισμούς ή στον αυτονομημένο οργανισμό. Στο ΜΕΝ1 με κανονισμούς τους οποίους θα συντάσσει το Διοικητικό Συμβούλιο του Οργανισμού του Αυτονομημένου, στο δε άλλο διαμέσου της Επιτροπής Δημόσιας Υπηρεσίας. Με γραπτές και προφορικές εξετάσεις. Αν είναι δυνατόν τα μέλη της Επιτροπής Δημόσιας Υπηρεσίας να υποβάλουν σε γραπτές και σε προφορικές εξετάσεις γιατρούς που θα στελεχώνουν τις διευθυντικές θέσεις των νοσοκομείων. Ανθρώποι που είναι καθηγητές, με διδακτορικές διατριβές, με έρευνες και με μελέτες. Και μάλιστα αυτές οι 2 πρόνοιες να είναι το 70% της βαθμολογίας. Αυτόν ακριβώς για να καταλάβουμε ότι δεν υπάρχει συγκροτημένη σκέψη. Οι διαφορετικές προσεγγίσεις διάφορων τμήματων του κυβερνητικού σχηματισμού νομίζω πια ότι είναι έκδηλες. Δεν μπορούν να αποσιωπηθούν. Να μην τις αναφέρουμε ονομαστικά, για πολλούς και ευνόητους λόγους. Τις γνωρίζουμε όμως όλοι. Αυτός ήταν και ο λόγος που υπάρχουν οι συγκρούσεις και όλα τα προβλήματα. Γιατί ακριβώς δεν υπάρχει ομοιογενοποιημένη αντίληψη για το πώς θα προχωρήσουν και πελαγοδρομούν. Τα 2 νομοσχέδια παρουσιάζουν και λήψεις και αντιφάσεις, αλλά και επικίνδυνες πρόνοιες. Και οφείλουμε να τις καταθέσουμε. Αρκετές από αυτές τις είπαμε και στην Επιτροπή. Δεν εισακούστηκαν κάποιες. Θα τις επαναλάβω. Δεν διασφαλίζεται η μη ιδιωτικοποίηση των νοσοκομείων. Και προσέξτε το, κύριε Υπουργέ. Άλλον η εκποίηση που περιλαμβάνει το νομοσχέδιο και άλλον η μεταβίβαση αύριων περιουσιακών στοιχείων και όλων των υπολείπων. Το είχαμε υποδείξει ότι προσέξετε. Έγινε ένα βήμα, αλλά αυτό το βήμα δεν είναι ολοκληρωμένο. Άλλον η εκποίηση, ρωτήστε τους νομικούς σας συμβούλους να σας το πούν. Το Συμβούλιο του Αυτονομημένου Οργανισμού έχει την αρμοδιότητα να προβαίνει σε επιχειρηματικές δραστηριότητες στην Κύπρο και στο εξωτερικό. Μα ποιος είναι ο ρόλος του Αυτονομημένου Οργανισμού? Ο ρόλος του Αυτονομημένου Οργανισμού είναι να επιβλέπει ακριβώς ότι θα προσφέρει υψηλού επίπεδου περίθαλψη στους πολίτες και μόνο. Και να διαχειρίζεται σωστά αυτήν τη διαδικασία. Οικονομική, επιστημονική και διοικητική. Θέλετε δηλαδή να φτάσουμε στο σημείο που έφτασαν άλλοι μη κρατικοί οργανισμοί με τα σκάνδαλα των επενδύσεων στο εξωτερικό? Ή ακόμα και τραπεζών? Και θα αποφασίζει αυτό το Συμβούλιο? Τη στιγμή που γνωρίζουμε ότι τα νοσοκομεία θα έχουν ελλείμματα και θα πρέπει για κάποιο χρονικό διάστημα να στηρίζονται από την πλευρά του κράτους. Ακόμα μια έντονη διαφωνία. Ή είναι αυτονομημένα τα νοσοκομεία και θα λειτουργούν ή δεν θα είναι. Θεωρώ, κύριε Υπουργέ, ότι η πρόνοια που υπάρχει, ο εκάστοτε υπουργός θα έχει το δικαίωμα να παρέχει άδεια σε προσωπικούς γιατρούς να ασκούν ενδονοσοκομιακή περίθαλψη στις ασθενείς, θα ανοίξει τον ασκόν του αιώλου. Και θα το δείτε. Δεν θα συμπεριφερθούν όλοι με τον ίδιο τρόπο οι υπουργοί. Μην κρίνετε από τη δική σας στάση και τη συμπεριφορά. Για τις προσλήψεις του προσωπικού. Ενώ για όλα τα υπόλοιπα υπάρχουν τρομακτικές λεπτομέρειες. Δεν υπάρχει πουθενά, παρόλο που το αποδείξαμε, ότι αυτοί που θα πρέπει να εργοδοτηθούν πρέπει να είναι άριστοι γνώστες της ελληνικής γλώσσας. Το έχετε δει να υπάρχει πουθενά αυτό, διατυπωμένο? Όχι. Θα μπορούν να διορίζουν όποιους θέλουν. Και είχαμε και πρόσφατα συζήτηση στην Επιτροπή Υγείας για την προσωρινή παροχή άδειας άσκηση ιατρικού επαγγέλματος σε κάποιους που δεν έχουν την γνώση της ελληνικής γλώσσας. Οι Κύπροι γιατροί, όταν θα πάνε στο εξωτερικό, σε οποιαδήποτε χώρα, μπορούν να ασκήσουν ιατρική χωρίς να γνωρίζουν άριστα τη συγκεκριμένη γλώσσα. Και μάλιστα με εξετάσεις υψηλού επίπεδου. Στην Κύπρο γιατί? Είμαστε ένα χάνι, ο καθένας μπαίνει, βγαίνει, διορίζεται ό,τι θέλει κάμνη. Δεν υπάρχουν ρήτρες προστασίας. Πώς μπορεί σήμερα να επικοινωνήσει
ένας ασθενής με έναν γιατρό που δεν είναι άρεστο γνώση της ελληνικής γλώσσας. Αλλά και στα διοικητικά συμβούλια του αυτονομημένου οργανισμού θα μπορούν να διορίζονται άτομα τα οποία δεν θα γνωρίζουν την ελληνική γλώσσα. Ναι, όταν έθεσα το συγκεκριμένο ζήτημα, μου απάντησαν ότι ξέρετε, η αγγλική γλώσσα είναι ανάγκη να τη γνωρίζουν κάποιοι που διορίζονται. Καλά, ένας Κύπριος πρέπει να γνωρίζει την αγγλική γλώσσα να διοριστεί. Ένας ξένος δεν πρέπει να γνωρίζει την ελληνική γλώσσα που είναι επίσημη γλώσσα του κράτους για να διοριστεί. Η ΕΔΕΚ έχει καταθέσει συγκεκριμένη πρόταση για το πώς βλέπουμε και πώς θα πρέπει ακριβώς να εφαρμοστεί το ΓΕΣΥ. Για μας οι βασικές παράμετροι της πρότασης μας είναι να δοθεί πρωτοβάθμια περίθαλψη και στον ιδιωτικό τομέα, να γίνει αποσυμφόρηση των νοσοκομείων, αναδιοργάνωση με την ενίσχυση του ιατρικού εξοπλισμού και τη λειτουργία νέων κλινικών. Είναι δυνατόν σήμερα ο δημόσιος τομέας να έχει μια νευροχειρουργική κλινική και ένα μαγνητικό τομογράφο για να καλύψει τις ανάγκες του? Ομοιόμορφη κατανομή σε ολόκληρη την επικράτεια. Αυτονόμηση των νοσοκομείων και εισαγωγή του ΓΕΣΥ. Για σκοπούς πρακτικών, ήδη έχω δώσει την πρόταση όπως συγκαταθέσει στο Πρόεδρο της Δημοκρατίας. Και κλείνοντας, επειδή τις τελευταίες ημέρες υπήρξαν μυθοπλασίες, υπήρξαν σκευωρίες, υπήρξαν συκοφαντίες, υπήρξαν πολλά και διάφορα. Ότι τάχατε η ΕΔΕΚ θέλει να καταργήσει το ΓΕΣΥ, να μην εφαρμοστεί το ΓΕΣΥ και όλα τα υπόλοιπα τα οποία είδαν το φως της δημοσιότητας. Εγώ θα ήθελα κατά τρόπον υπεύθυνο να δηλώσω ότι ουδέν από όλα αυτά έχει βάση. Ακόμα και το χθεσινό, που ήταν μια αλλαγή όσον αφορά την αρχική διατύπωση, ότι τάχατες, και οφείλω να το τονίσω αυτό, στις 7 του Ιούνιου, την Τετάρτη, από η ώρα 9 το πρωί μέχρι ώρα 11, είχα σύσκεψη με εκπρόσωπο του ΔΙΚΟ και με τον πρόεδρο του Παγκύπρου Ιατρικού Συλλόγου στα γραφεία της ΕΔΕΚ για να συνομωτήσουμε τάχατες, για να δημιουργήσουμε συνθήκες μη εφαρμογής και πρόθεσης του ΓΕΣΥ, θα ήθελα να δηλώσω απλά δύο πράγματα. Το πρώτο, να καταθέσω για σκοπούς των πρακτικών τις δύο δημόσιες ανακοινώσεις των αναφερομένων προσώπων, ότι ακριβώς δεν υπήρχε αυτή η συνάντηση. Μάλιστα, με έναν πρόσωπο, η τελευταία φορά που συναντήθηκα μαζί του ήταν πριν από 2 χρόνια στην παρουσία και εκπροσώπου του ΑΓΕΛ, του υπεύθυνου του ΑΓΕΛ για θέματα υγείας. Και το δεύτερο, να παραπέμψω σας παρακαλώ στην Επιτροπή της Βουλής Οικονομικών, ότι την Τετάρτη στις 9.30 ώρα το πρωί, δεν ήμουν στα γραφεία της ΕΔΕΚ, ήμουν στη Βουλή, σε συνάντηση με τη Γραμματεία των Κοινοβουλευτικών Επιτροπών Άμυνας, για να προετοιμάσουμε την ατζέντα για τη συνεδρία της Άμυνας, και στις 10 η ώρα στην Επιτροπή Υγείας, Επιτροπή Οικονομικών, που ο κύριος Μαυρίδης που προέδρευε θα μπορούσε να το επιβεβαιώσει. Λοιπόν, και κλείνοντας, θα ήθελα να πω το εξής. Από πότε στερείται το δικαίωμα στους βουλευτές ακόμα και να αναθεωρήσουν άποψη, ακόμα και να καταθέσουν τροπολογίες για να βελτιώσουν ή όχι ένα νομοσχέδιο? Εάν θα απαγορεύεται στους βουλευτές να εκφράζουμε άποψη και να καταθέτουμε τροπολογίες για βελτίωση των νομοσχεδίων, τότε υπάρχει μια απλή λύση. Να πάρει μια απόφαση η Βουλή ότι τα νομοσχέδια της κυβέρνησης θα εφαρμόζονται κατευθείαν χωρίς να εγκρίνονται από τη Βουλή. Αυτό πρέπει να γίνει. Και αυτόν το δικαίωμα εμείς δεν είμαστε διατεθειμένοι να το αποστερηθούμε, έστω και αν χρειάζεται σε πολλές περιπτώσεις να κάνουμε υποχωρήσεις, να κάνουμε υπερβάσεις, να αποσύρουμε τροπολογίες, απλά και μόνο για να διευκολύνουμε μία διαδικασία. Αλλά κοινοβουλευτική φήμωση δεν θα δεχτούμε. Μία φορά αυτή η Βουλή φήμωσε και είναι προς πίστην αυτών που δεν φημώθηκαν, αλλά είναι και στίγμα σε αυτούς που φήμωσαν. Αυτό να μην το ξεχνάμε. Ευχαριστώ πολύ.